Στους δρόμους όμως βρέθηκαν, κυρίες και κύριοι, για ακόμη μια φορά οι μικροομολογιούχοι, ζητώντας αποκατάσταση της οικονομικής ζημιάς που υπέστησαν από το κούρεμα του χρέους. Στην προσπάθειά τους να κατευθυνθούν προς το σπίτι του Πρωθυπουργού, βρέθηκαν αντιμέτωποι με ισχυρές δυνάμεις αστυνομίας, δηλώνουν όμως αποφασισμένοι να συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις τους μέχρι να δικαιωθούν. Δεν τρέπεστε! Τα λεφτά μας ήρθαμε να πάρουμε! Για μία ακόμη φορά οι ομολογιούχοι κατέβηκαν στον δρόμο ζητώντας λύση για την τεράστια ζημιά που έχουν υποστεί. 80% έχει χαθεί. Είχε ένα 100 χιλιάρικα, έχει 20. Αυτή τη φορά κινήθηκαν με πορεία προς την κατοικία του Πρωθυπουργού στη Κηφισιά. Είναι απαράδεκτο αυτό που έγινε. Να ρίχνουν χημικά, τι είμαστε εγκληματίες. Μας αντιμετωπίζαν σαν εγκληματίες και μας έχουν φάει τα χρήματά μας. Ο Νίκος Καραγιάννης έβαλε το μεγαλύτερο μέρος των οικονομιών του σε ομόλογα του ελληνικού δημοσίου. Όλοι έχουν βάλει τέλος πάντων τις αποταμιεύσεις τους. Δεν έγινε κανένα παιχνίδι, δηλαδή δεν πήγε κάποιος να επενδύσει τα χρήματα για να προσδοκά ένα μεγάλο κέρδος όπως οι μετοχές. Όταν έγινε το κούρεμα, δεν μπορούσε να πιστέψει ότι η πλέον σίγουρη επένδυση που είχε κάνει, όπως λέει, από το 2004 θα έκανε φτερά. Και εγώ προσωπικά έχω ένα στεγαστικό δάνειο, το οποίο αυτή τη στιγμή δυσκολεύομαι να αποπληρώσω. Δηλαδή ήρθε και μας πήρε και τα ομόλογα, θα χάσουμε και το σπίτι στο τέλος με την κατάσταση αυτή. Πριν από 3 μήνες οι ομολογιούχοι είχαν εισβάλει και στα κεντρικά γραφεία της Νέας Δημοκρατίας. Και η Ισμήνη Δευλέτογλου έχει φτάσει, όπως λέει, στα όρια της. Πληρώνουμε ότι όλος ο κόσμος, είμαστε στα χαράτσικα μέσα στους φόρους όλους, σύν ότι έχουμε χάσει και τα χρήματά μας. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Πρέπει τώρα να βρεθεί μια λύση για εμάς. Είναι η μεγαλύτερη αδικία. Δίμευση περιουσιών. Πρώην τραπεζικός τέλεχος θεωρούσε και αυτή ως μία από τις πιο ασφαλείς επιλογές για να επενδύσει κανείς στις αποταμιεύσεις του. Αυτό έκανε και η οικογένειά της. Σήμερα είναι άνεργη και χωρίς κανένα, όπως μας λέει, στήριγμα για το μέλλον. Δεν μπορεί να μας γράφουν από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Είναι δικά μας χρήματα. Τα έχουμε δουλέψει, έχουμε φορολογηθεί για αυτά. Άρα τα θέλουμε πίσω τα χρήματά μας. Δεν είναι κλεμμένα τα λεφτά, είναι δουλεμένα τα λεφτά μας. Κυβερνητικά στελέχη έχουν δεσμευθεί ότι θα εξετάσουν λύσεις έτσι ώστε να αποκατασταθούν σε ένα βαθμό οι απώλειες από το κούρεμα. Πολλά θα κριθούν και από την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας τον Μάρτιο.